Ξακατεύτηκα! Θαύμα! Έγινε θαύμα! Καλοί μου άνθρωποι, το είδατε και μόνοι σας πόσο τυχεράκιας ήμουνα. Όχι μόνο ο Χριστός η Παναγία, αλλά και οι Άγιοι πάντες βάλαν το χεράκι τους για να τη σκαπουλάρω. Γι' αυτό, καλοί μου άνθρωποι, προσοχή! Διάβαση τρένου, φυλασσόμενοι οι αφύλακτοι. Άι, κλαρίνο! Όσα χρόνια κι αν περάσουν, το μήνυμα μένει πάντα ίδιο. Το τρένο έχει πάντα προτεραιότητα. Τηρείτε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας για να ταξιδεύουμε όλοι ασφαλείς. Οργανισμός Σιδηροδρόμων Ελλάδος.